Έλα να σου δείξω που θα φας σήμερα. Στις Βόλου 41 αλλά και στο eFood θα βρεις τον Agomi. Είναι το μοναδικό μαγαζί στην πόλη που έχει αλμυρά και γλυκά ιαπωνικά cones, ιδιαίτερα ροφήματα και συσκευασμένα ιαπωνικά snacks. Η επιλογή είναι δική σου και οι γεύσεις αμέτρητες. Ο χώρος είναι πεντακάθαρος και έχει κόνσεπτ ανοιχτής κουζίνας, που σου επιτρέπει να βλέπεις την ετοιμασία των cones, αλλά και το ότι δεν τσιγκουνεύονται καθόλου με τα υλικά που βάζουνε. Δες λίγο εδώ πως καραμελώνεται η ζάχαρη, εγώ έπαθα σοκ. Επέλεξα το chicken teriyaki για αλμυρό και το crème brûlée για γλυκό. Ένα θα σου πω, τα έφαγα όλα και δεν βάρινα καθόλου. Σίγουρα θα επιστρέψω για να δοκιμάσω κι άλλες γεύσεις, καθώς και τα viral bubble tea που έχουνε. Τι περιμένεις λοιπόν, δοκίμασε κάτι από τον Agomi και πες μου τη γνώμη σου. Εγώ προσωπικά ξετρελάθηκα.